Γεια σας παιδιά, Μουδρέας εδώ και σήμερα θα δούμε ένα σκηνοθετικό λάθος που έγινε στη σειρά Yu-Gi-Oh! GX στο επεισόδιο 28, όταν ο Τζέιτεν αντιμετώπισε τον αρχηγό του φύλακα του τάφου. Ο Τζέιτεν, οι φίλοι του και ο καθηγητής τους Liam Banner πηγαίνουν σε μια εκπαιδευτική εκδρομή στο νησί για να εξερευνήσουν τα αρχαία ερείπια. Κατά τη διάρκεια της περιήγησης βρίσκουν έναν παλιό αρχαίο τάφο, ο οποίος φημολογείται πως είναι συνδεδεμένος με πνεύματα μονομάχων καρτών. Καθώς η ομάδα εξερευνά την περιοχή, ο Σάιρους, ο Τσάμλι, η Άλεξ, ο Φαραώ και ο Τζέιτεν πέφτουν σε παγίδες και παγιδεύονται μέσα στον τάφο. Εκεί εμφανίζονται οι μυστηριώδες φύλακες του τάφου, άνθρωποι που προστατεύουν το μνημείο από εισβολής. Θεωρούν ότι οι μαθητές εισέβαλαν σε ιερό χώρο και αποφασίζουν ότι μόνο μέσα από μια μονομαχία μπορούν να αποδείξουν την αξία τους. Ο Τζέιτεν, για να σώσει τους φίλους του, προχωρά προς το κεντρικό θάλαμο του τάφου, όπου τον περιμένει ο αρχηγός των φυλάκων. Ο Τζέιτεν αντιμετωπίζει τον αρχηγό του φύλακα του τάφου, έναν πανίσχυρο μονομάχο και φύλακα του τάφου που χρησιμοποιεί κάρτες φύλακα τάφου και παγίδες συνδυασμένες με την ιερή δύναμη του τάφου και προκαλεί τον Τζέιτεν σε μονομαχία σκιών. Καμία σχέση στο παιχνίδι των σκιών με το πρώτο Yu-Gi-Oh! Η μονομαχία είναι δύσκολη και παρόλα αυτά ο Τζέιτεν καταφέρει να τον κερδίσει. Κατά τη διάρκεια της μονομαχίας, ο Τζέιτεν καλεί τον στοιχειώδη ήρωα Blatance και με αυτόν καταφέρει να κερδίσει τη μονομαχία καταστρέφοντας την κατάρα του τάφου. Όταν ο αρχηγός του φύλακα του τάφου δέχεται τη ζημιά, βλέπουμε στον δίσκο μονομαχίας του ότι υπάρχει πρώτα η κάρτα του λογχοφόρου φύλακα του τάφου και λίγο μετά, όταν οι πόντοι ζωής του αρχηγού του φύλακα του τάφου μηδενίζονται, βλέπουμε στη θέση της κάρτας να υπάρχει ο μάγος του μαύρου χάους, ενώ στην αρένα δεν φαίνεται να τον έχει καλέσει. Επίσης, ο μάγος του μαύρου χάους είναι ένα τέρας το οποίο δεν μπορεί να συνδυαστεί με το στυλ καρτών που παίζει ο αρχηγός του φύλακα του τάφου. Πώς κατάφερε να βρεθεί μια τέτοια κάρτα στον δίσκο μονομαχίας του χωρίς να τον καλέσει και μετά να εξαφανιστεί? Αυτό ήταν το σημερινό μου βίντεο. Εάν σας άρεσε, πατήστε like, αφήστε ένα σχόλιο γιατί με βοηθάει πάρα πολύ. Κάντε και μια εγγραφή και τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Μέχρι τότε, να είστε καλά.